Δεν έχουν περάσει, η αλήθεια είναι, πάνω από 1000 μερόνυχτα, πάνω από 1024 ώρα, που εδώ κάπου, στον ίδιο χώρο, συζητάγαμε ότι η ανάκαμψη του κριτικού τουρισμού θα ξεπεράσει το 24 και το 25 και το 26. Πολλοί δεν μίλαγαν ότι θα ξεπεράσει και το 2027. Και βρισκόμαστε, η αλήθεια είναι, το 2023 και τον Οκτώβριο, περιμένοντας να ξεπεράσουμε για δεύτερη φορά το σωτήριον έτος 2019 που θεωρείται η κορυφαία τουριστική επίδοση, έχοντας δείξει ότι ο κριτικός τουρισμός είναι κάτι πολύ παραπάνω από ανθεκτικός. Στην πραγματικότητα, τι είναι εκείνο που μας κάνει ασυναγώνιστους και τι είναι εκείνο που μας απειλεί την ίδια στιγμή? Αυτό είναι το βραβείο της πιο φιλόξενης περιφέρειας που απονεμήθηκε χθες στο Σταύρο τον Αρναουτάκη στα Greek Hospitality Awards του 2023. Η αλήθεια είναι τι συνέβη όλο αυτό το χρονικό διάστημα και κατάφερε ένας προορισμός, ο οποίος πράγματι σωστά υπόθηκε, είναι ο δεύτερος μεγαλύτερος, πιο αναγνωρισμένος, ο TripAdvisor, και το πρώτο νησί του κόσμου, ο οποίος αναγνωρίζεται όσο πιο αναγνωρίσιμος. Τι είναι εκείνο? Σίγουρα είναι μια σύμπραξη πραγμάτων. Σίγουρα είναι οι διαδικασίες οι οποίες έγιναν από την περιφέρεια, γιατί ξαναλέω πριν από 3 χρόνια ήταν, μην τρελανόμαστε. Εδώ πέρα καθόμαστε και σε Zoom βρισκόμαστε και λέγαμε ότι παιδιά είναι πολύ άσχημα τα πράγματα και δεν πηγαίνουμε καλά. Την πρώτη χρονιά καταφέραμε με το ζόρι να πιάσουμε το 20% και 3 χρόνια μετά ξεπερνάμε δεύτερη φορά το 2019 έχοντας ανακάμψει πλήρως το 2022. Σίγουρα είναι η δουλειά η οποία έγινε, γιατί τότε έγινε η μεγάλη διαδικασία, όταν σπαρταράει κανείς και καμιά περιφέρεια δεν ξέρει τι να κάνει, εκείνη την εποχή δημιουργείται η μεγάλη ευκαιρία. Ήταν η περιφέρεια, ήταν το Πολυτεχνείο, ήταν το ΜΑΙΧ, ήταν το ΕΛΜΕΠΑ, ήταν όλοι οι ιδιωτικοί, ο Δήμος, ήταν όλοι οι ιδιωτικοί φορείς οι οποίοι καθόταν και έκαναν όσο μπορούσαν καλύτερο μάρκετινγκ για να μπορέσουν να φέρουν κόσμο. Γιατί μη γελιόμαστε, δεν γίνεται χωρίς αυτό. Εμείς κάνουμε τις ενέργειες κύρους την ώρα που όλοι αυτοί κάθονται στα γραφεία τους, τα γραφιάκια τους και κάνουν κρατήσεις και πουλάνε και φέρνουν κόσμο. Ήταν το γεγονός ότι η Κρήτη έδινε πραγματικά τη δυνατότητα ενός προορισμού που είχε τη δυνατότητα να κρατήσει μακριά το ξένο και να μην έχουμε το sitting στο πρωινό 20 λεπτών. Ήταν η δυνατότητα της Κρήτης να δώσει ποικιλομορφία. Με όλα αυτά ας ξεκινήσουμε να δούμε τι είναι εκείνο που κάνει την Κρήτη διαφορετική. Εμείς στον πουλάμι που πηγαίνουμε σε αυτόν τον κόσμο, για να το τρέξω πολύ γρήγορα, σε ένα προορισμό 4 εποχών και μια εμπειρία πέρα από την προσδοκία. Είναι όμως, ή τα λέμε μεταξύ μας? Κάθε φορά λοιπόν που βρίσκομαι σε ένα χώρο, είτε είναι μεγάλος είτε είναι μικρός, είτε είναι ένα εστιατοριάκι με 10 δημοσιογράφους ή μια μεγάλη πίστα του εξωτερικού, δυσκολεύομαι να πρέπει να παρουσιάσω την Κρήτη και όμως θα το κάνω σε 10 λεπτά. Γιατί απλούστατα η Κρήτη είναι μια τουριστική ήπειρος και έχει 1000 πρόσωπα. Ναι. Οκ, ας ξεκινήσουμε. Κάθε φορά βρίσκω έναν άνθρωπο έτσι που έχει όρεξη και είναι κριτική, γιατί ξέρετε, οι ξένοι κάθε φορά που βρίσκονται σε μια μεγάλη πίστα και λες ποιος έχει πάει Κρήτη, σηκώνουν τα χέρια του, νιώθουν χαρά, πλησιάζουν το περίπτερο και λένε αγαπημένος προορισμός. Οπότε λέω, τι είναι εκείνο που θέλετε? 9 στους 10 θα σου πούνε για τις παραλίες. 9 στους 10 θα σου πούνε για τις παραλίες. Και δεν θα αλλάξει. Η αλήθεια είναι ότι είτε στην επιφάνεια, είτε στο βυθό, είτε κάνοντας κρουαζιέρα, είτε κάτι διαφορετικό, είναι οι παραλίες. Αλλά, αδικούμε τη φύση ρε παιδιά στην Κρήτη. Αλλά ποια φύση? Το χειμώνα, την άνοιξη, το καλοκαίρι, το φθινόπωρο? Στην πραγματικότητα έχουν αλλάξει τα πράγματα. Η αλήθεια είναι αυτή, αλλά δεν είναι η ώρα. Περίπου 83% των ανθρώπων σκέφτεται ότι ο προορισμός του πρέπει να είναι αειφόρος. Αλήθεια τώρα? Εμείς όλοι λέμε ότι πρέπει να σταματήσουμε να μετράμε τους αριθμούς. Εγώ δεν σας άκουσα να λέτε τίποτα άλλο από αριθμούς. Ο ένας στις αφίξεις, ο άλλος. Δεν θα σταματήσουμε ποτέ να μιλάμε για τους αριθμούς.
Το θέμα είναι πώς θα μάθουμε να διαχειριζόμαστε τους μεγάλους αριθμούς έτσι ακριβώς όπως το είπε ο Πελεγιαννάκης. Δεν μίλαγε ο διευθυντής ξενοδοχείου, μίλαγε ο περιβαλλοντολόγος πίσω από αυτό. Τι θα κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Το ξαναλέω. Καλά τα είπε. Ο Πλιάκας το 2027 θα είναι αερολιμενάρχης σε ένα άλλο αεροδρόμιο. Και θα διαχειρίζεται μεγάλους αριθμούς, οι οποίοι από 170 πτήσεις τη μέρα μπορεί να πάνε 300 με τη μία. Τι 300, 500. Φανταστείτε μόνο μια συγκυρία με την οποία ο ΔΟΑΚ, η βασική υποδομή δεν θα είναι έτοιμη, θα είναι εργοτάξιο και εμείς θα πρέπει να καλωσορίζουμε το διπλάσιο αριθμό πτήσεων τη μέρα. Για κάντε το εικόνα. Φέτος, το Μάιο, είχαμε κλείσει τα μεγάλα χωράφια και την Αγία Πελαγία. Πλάκα να θέλαμε να κάνουμε, καψόνι να θέλαμε να κάνουμε στους επισκέπτες, δεν το καταφέρναμε. Και ο Δελιανός κάμπος ήταν κλειστός, μόνο που έχει 83% θεωρεί ότι πρέπει να είναι sustainable, αλήθεια. Οκ. Περιπέτεια. Ούτε θάλασσα, ούτε φύση. Περιπέτεια στην Κρήτη, αλήθεια είναι. Με τον εύκολο ή με τον δύσκολο τρόπο. Όχι μωρέ. Πολιτισμός. Πολιτισμός, αλλά ποιος πολιτισμός? Δεν μπερδευόμαστε. Δεν είμαστε μόνο Μινωίτες. Και Ρωμαίοι είμαστε και Βυζαντινοί είμαστε και Τούρκοι είμαστε και Οθωμανοί είμαστε και Ρωμαίοι είμαστε. Πολλά είμαστε. Αυτό το blend, να ξέρετε, πουλάει πολύ. Και το σήμερα πουλάει πολύ. Καλό είναι, πού είναι ο Σταύρος ρε γαμώτο? Καλό είναι, πρωινό τρώει. Καλό είναι να ξεκαθαρίσουμε ότι άλλο είναι η κουζίνα, άλλο είναι η γαστρονομία και άλλο είναι η δίαιτα. Από το μερικά πιάτα μέχρι μια πολιτική ζωής, καλό είναι να μην το ισοπεδώνουμε. Μας έτσουξε πολύ που την είπανε μεσογειακή και πρέπει να έχουμε την ίδια διατροφή με τους Αλγερινούς. Αλλά εν πάση περιπτώσει να κρατάμε αυτά που έχουμε. Σε κάθε περίπτωση, Ιπποκράτιος, φρέσκια, παραδοσιακή, challenging, το καλό πράγμα. Ξενοδοχεία, αδέρφια. Ούτε φύση, ούτε παραλίες, ούτε πολιτισμός, ούτε περιπέτεια, ξενοδοχεία. Το 30% των πεντάστερων της Ελλάδας είναι στην Κρήτη. Ναι, καλά, εντάξει, πολύ ωραία. Ας δούμε αυτά, ας δούμε και αυτά. Αηφόρα, διαφορετικά. Ναι, λέμε Ανάνθη, οι άνθρωποι είναι μωρέ. Οι άνθρωποι είναι η διαφορετικότητα. Για κάτσε να δούμε τους τύπους. We call it παρέα, είναι it's fabulous λένε αυτοί. Οι τύποι, αυτοί είναι τύποι μένουν 12 μήνες, παρέα. Παρέα παντού, ψηφιακοί ομάδες, οκ. Κάθε φορά, σε κάθε διαφορετικό άνθρωπο, σε κάθε διαφορετική ράτσα, σε κάθε διαφορετικό λαό, του δίνουμε αυτό που θέλει να ακούσει. Φαγητό, γαστρονομία, περιπέτεια, outdoor, ξενοδοχείο. Αλλά η λογική πια, ξυπνάω το πρωί, πηγαίνω για πρωινό, μετά η μάχη της Ξαπλώστρας, ήρθε μεσημέρι, πάρ' τα παιδιά να πάμε για μεσημεριανό, ήρθε το απόγευμα, μας πήραν την Ξαπλώστρα γιατί δεν άφησες την πετσέτα, εγώ σου είπα να την αφήσεις, μας την πετάξανε παραδίπλα, ήρθε το βράδυ, πάμε για μαμ. Κάτι άλλο θέλουμε πια. Και κάθε φορά που βλέπω έτσι τα χαζοφραγκάκια, τους λέω ότι όλα τα έχουμε, αλλά αν θέλετε να δείτε το πρώτο καλωσόρισες που είναι γραμμένο σε αυτή την Ήπειρο, εδώ έχει γραφτεί, στην Κρήτη. Και αν θέλετε να το δούμε λίγο παραπάνω, πώς γράφανε, έχουμε καμιά Μαρία εδώ? Μαρία. Μη και Α, Ρο και Γιώτα. Και δεν τη λέγανε Μαρία, τη λέγανε Μαρίγια ή Μαριό ή Μαριγό. Μας θυμίζει κάτι το μινωικό μη? Κάτι δεν θυμίζει από το σήμερα? Λοιπόν, σε κάθε περίπτωση η Κρήτη είναι διαφορετική, είναι αλήθεια διαφορετική. Η Κρήτη, ξέρετε, οπουδήποτε και να πάτε, σε οποιοδήποτε πίστα του κόσμου και δείτε ένα Κυριάκο να παρουσιάζει τον προορισμό, θα σας πει ότι είναι ο ωραιότερος. Είτε το Νεπάλ είναι, είτε η Κατμαντού, είτε η Ισλανδία, η Νότια Αφρική, ό,τι θέλετε θα σας πει το καλύτερο. Είμαστε εμείς. Έχουμε το καλύτερο φαγητό, τους καλύτερους ανθρώπους. Ξεχωρίζει η Κρήτη? Γι' αυτό ξεχωρίζει η Κρήτη. Αυτή είναι η διαφορετικότητά της, η ποικιλομορφία της. Και όσο πουλάμε μόνο ήλιος και θάλασσα, χάνουμε όλη αυτή το τεράστιο πλεονέκτημα.
Όσο δεν το πουλάμε αυτό, χάνουμε ένα τεράστιο πλεονέκτημα. Και ρωτήσαν όλοι πώς θα γίνει αυτό. Μα σπείροντας, διαχέοντας τον κριτικό τουρισμό παντού. Ο κοσμοπολίτικος και μαζικός βορράς να συνδυαστεί με τον εναλλακτικό και γοητευτικό νότο. Μην χάσουμε την ενδοχώρα μας. Υπέροχα είναι τα νησιά του Αιγαίου. Αλήθεια είναι αυτό, αλλά μόλις προχωρήσεις προς τα μέσα, αν εξερέξεις καμιά Νάξο ή κάτι τέτοιο, χάνεις. Ενώ εδώ όσο προχωράς προς τα μέσα, κάτι ανακαλύπτεις. Στο χώρο, το χρόνο και τον τρόπο. Οκ. Αν θέλουμε τώρα που θα το τρέξουμε γρήγορα, αν θέλουμε να πούμε φύση, κουλτούρα, γαστρονομία, η δίαιτα, όταν μιλάμε τώρα για αυτό το μοντέλο, αλήθεια είναι ότι 1047 χιλιόμετρα ακτογραμμής και 550 παραλίες και 150 blue flag, πρέπει να μαζευτεί όλη η Μακεδονία μαζί για να το καταφέρει. Τι να κάνουμε, έτσι είναι το νησί. Έτσι είναι, αλλά θέλεις ρηχές, θέλεις πράσινες, θέλεις γαζοπράσινες, θέλεις αμμώδεις, θέλεις τροπικές, πιο τροπικές, θέλεις νότο, θέλεις δύσκολες, θέλεις εύκολες, θέλεις με τα πόδια, θέλεις με βαρκάκι, θέλεις μόνος σου, θέλεις με παρέα, ό,τι θέλεις, εδώ θα το βρεις. Δύσκολες. Και φαγητό. Γαστρονομικός πολιτισμός, καλά τα λέει ο Σισαμάκης, με κάθε τρόπο έχουμε μια τέτοια ερωτική σχέση. Τα πιάτα μας, τα παξιμάδια μας, τα μέλια μας, η κουλτούρα μας, οι γεύσεις μας, οι συνταγές μας. Τα simplicity, απλότητα. Μια ομελετίτσα, μια τσικουδιά, λίγο ψωμί, λίγο τυρί και τα γόρι μου. Λοιπόν, και κουλτούρα, την είπαμε την κουλτούρα, δεν χρειάζεται να την ξαναλέμε. Η Καταντόπολης, η πιο μεγάλη πυκνότητα πληθυσμού. Γυναίκες εδώ πέρα περισσότερο. Ο κριτικός πολιτισμός, ο μηνικός πολιτισμός είναι μητριαρχικός, καθαρά. Δεν υπάρχει θεός του πολέμου εδώ πέρα, ούτε υπάρχουν σπαθιά στο μουσείο της Κνωσού ή του Ηρακλείου. Η θεά της γονιμότητας ήταν σημαντικότερη. Εδώ χορεύαμε 3.500 χρόνια πριν. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο υπάρχει χρώμα, γαστρονομία, νέοι, νέες, άρωμα, κόσμημα, η μητριαρχικότητα. Μετά ήρθαν οι βάρβαροι. Αλλά η διαφορά μας είναι αυτή. Αν χάσουμε τούτο αυτό θα παράξει τέτοια και τέτοια. Είναι δύσκολο, πραγματικά είναι δύσκολο να πείσω κάποιον ότι οι New York Times ήρθαν εκεί πέρα για να δουν ακριβώς τον ψιλορίτη και δεν τους πληρώσαμε. Και ξέρετε, δεν έχουν τα καλύτερα βουνά του κόσμου, αλλά δεν υπάρχουν άλλα βουνά. Σε κάθε περίπτωση αυτό θα παράξει τέτοια και τέτοια και τέτοια. Γελάω καμιά φορά με τα ηλιοβασιλέματα των νησιών. Πραγματικά κοινικός γίνομαι εκεί που χάνεις την αίσθηση. Ωραίος αυτός ο τύπος. Ο Γκίτ λέει ότι αν θέλεις να μάθεις καλά μια περιοχή, βάλε καλά στο μυαλό σου ότι πρέπει να ξεχάσεις την ακτή για πολύ καιρό. Είναι δύσκολο αδέρφια στην Κρήτη αυτό. Δύσκολο. Δύσκολο παναθεμάτο. Δύσκολο. Εγώ δεν ξέρετε ποια παραλία είναι αυτή. Ποιος θα μου πει ποια παραλία είναι αυτή. Βάβδος. Σαρακίνικο. Τώρα την καταλάβατε. Σε κάθε περίπτωση η Κρήτη είναι διαφορετική, όχι γιατί είναι ένας μπλε παράδεισος. Η Κρήτη είναι κάτι που κάθε στιγμή γίνεται κάτι και σε καλεί να το ανακαλύψεις. Είναι 1200 πανηγύρια. Είναι ο πολιτισμός. Είναι όλα αυτά που είδαμε. Και κυρίως σε κάνουμε ένα κομμάτι από την οικογένειά μας. Γουστάρουμε να γίνεις ένας από εμάς. Γιατί εμείς τα έχουμε πει αυτά. Όμως έρχονται οι απειλές. Αυτό είναι ένα ταξίδι στο Ντουμπάι για ένα άτομο. 1 τόνος διοξιδίου του άνθρακος. 250 τόνοι αποκλειστικά και μόνο η πτήση συγκεκριμένη. Τι κάνει αυτό? Ζεσταίνει το περιβάλλον. Τι κάνει που ζεσταίνει το περιβάλλον? Καίει τους πάγους. Και τι γίνεται που καίει πάγοι? Περνάει την πόρτα του ΟΗΕ ο δεινόσαυρος. Αλήθεια, έτσι ακριβώς είναι. Ορίστε, τα πει ο Πλάκας, δεν θέλω να του πάρω τη δουλειά. Κάθε μήνα, τι λέει εδώ πέρα, Ηράκλειο. Μάλιστα, 10,84% τον Απρίλιο, 11,45% τα Χανιά, 11 συνολικά, 26.000 παραπάνω, 41 το Μάιο, 43. Και γιατί παραπονιέται ο κόσμος ότι δεν έχουμε δουλειά? Γιατί παραπονιέται ο κόσμος ότι δεν έχουμε δουλειά?
Έχουν πει κάτι, τι λέει ο Κότσογλου. Αυτές είναι αυξήσεις που έχουμε. Πλάκα τα έχεις φέρει να το πεις? Τα έχεις φέρει, μην τα λέω. Λοιπόν, κάθε μήνα ανεβαίνουμε. Για να καταλάβετε τι τραβάει ο άνθρωπος, έτσι. Δηλαδή, όταν βλέπετε τον Ιούλιο που είναι ο μήνας αιχμής και ξεπερνάμε το 1 εκατομμύριο και ξεπερνάει το Ηράκλειο τις 55.000 κόσμου παραπάνω μαζί με τα Χανιά, σημαίνει ότι στο ίδιο επιβαρημένο περιβάλλον έχει κανένα 1.000 παραπάνω τη μέρα. Καταλάβετε τι σημαίνει πίεση δηλαδή. Μετά του λέμε, δεν δουλεύει το air conditioner, παιδί μου, ο θερμοστάτης δεν είναι καλός. Δηλαδή καταλαβαίνετε πόσο αυτός το αντιλαμβάνεται ως σκέψης πολυτελείας αυτό. Τα πράγματα όμως είναι αυτά που σας είπα. Ο κόσμος έχει στρίψει. Θα συνεχίσει να έχει καταπληκτικά ποσοστά ο Μπάλος Αγγελάκης. Θα συνεχίσει να έχει καταπληκτικά ποσοστά, 37% στο ελληνικό ποσοστό. Μετά που θα πάει στον Μπάλο θέλει να πάει το 22%. Χάνει περίπου το 50%, δεν θέλει να ξαναπάει γιατί το βλέπουμε εμείς. Ακόμη και όταν φτάσει κανείς στον Μπάλο λέει δεν ήθελα να χάσω αυτή τη θέα. Αλλά μετά που γυρίζει πίσω και βλέπει τον δρόμο και καταλαβαίνει ότι είναι σαν την Κηφισίας και έχει περάσει την Κηφισίας πολλές φορές βράδυ, δεν θέλει να ξαναπάει. Ενώ στο Φαραγκάκι το 17% της πρώτης φοράς αυξάνεται. Σε περιοχές όπως η Απτέρα το 5 γίνεται 9. Τι σημαίνει αυτό? Οι αειφόροι προορισμοί είναι εκείνοι που έχουν την πέραση. Ναι. Πάλι από την έρευνα του. Είναι διατεθειμένοι στο Φαράγγι οι τύποι να πληρώσουν σε ποσοστό 34%, 30% είναι διατεθειμένοι να πληρώσουν 5 ευρώ παραπάνω. Και είναι διατεθειμένοι να πληρώσει το 23% 10 ευρώ παραπάνω. Δηλαδή το 53% είναι διατεθειμένο να πληρώσει παραπάνω την είσοδό του από 5 έως 10. Γιατί? Γιατί είναι αειφόρος. Και στην πραγματικότητα τα πράγματα μπερδεύονται. Τα πράγματα μπερδεύονται πολύ. Αυτή είναι η αύξηση της ξενοδοχείας τα τελευταία 4 χρόνια. 4%. Οι κλίνες από 187.000 έφτασαν σε 195. Ένα 4% συμβατό με την αύξηση των κρατήσεων που έχουμε. Και αυτή είναι η αύξηση του Airbnb. Αν τα δείτε τα νούμερα είναι τρομακτικά. Μια τάση δεκαετίας τείνει να ξεπεράσει μια τάση 200 χρόνων. Το Airbnb έχει φτάσει στα 148.000 κλίνες στην Κρήτη. Και προσέξτε τη διαφορά, τα Χανιά, ενώ συνήθως είναι το 25%, εδώ είναι το 44%. Προφανώς αυτό καταδεικνύει το γεγονός ότι ενδεχομένως ο συγκεκριμένος νομός έχει αξιοποιήσει κάθε πατιά του. Ίσως δεν έχει μεγάλους ορεινούς όγκους, αλλά σε κάθε χωριό υπάρχουν Airbnb. Αυτό αναζητάει πελατεία. Η πελατεία θα αναζητήσει περισσότερο κόσμο. Ο κόσμος θα έρθει το 27. Αυτή τη στιγμή γκρινιάζουν γιατί για να είχαμε σε αυτή την αύξηση την ίδια πληρότητα θα χρειαζόμαστε αυξήσεις στις αφήξεις περίπου 22-23%. Και αν την είχαμε, τι θα κάναμε? Ας υποθέσουμε ότι την είχαμε. Όποιος είχε ένα Airbnb έκανε 3 και όποιος είχε ένα βανάκι πήρε δεύτερο. Δεν έχει κάνει καμιά ενέργεια marketing, κανιβαλίζει το υπόλοιπο industry που φέρνει τον κόσμο. Αλλά ρε, πού είναι η δουλειά μου? Πού είναι ο γύρος μου? Γιατί δεν έχω? Τι μπουρδες λέει ο Κότσογλου? Πού είναι η αύξηση? Το κράτος κάθεται και το βλέπει αυτό. Έχει καλά το Airbnb. Δίνει χρήματα στη τσέπη της Μαρίας, της Κατίνας, της Τιτίκας και διαστρωματώνει πλούτο εύκολα, απλά και ισόρροπα. Ανακατασκευάζει την πόλη και τις τρόγλες και τις κάνει πολύ όμορφες και δημιουργεί μια κατάσταση ανοικοδόμησης χωρίς να υπάρχει. Από την άλλη μεριά δημιουργεί μια δεύτερη οικονομία εντελώς ασυμβατή με την ξενοδοχεία, η οποία έχει άιζο, η οποία έχει κριτών γεύσης, η οποία έχει προσωπικό και δημιουργεί μια κατάσταση που δεν ξέρουμε. Και μην νομίζετε ότι η νέα νομοθετική ρύθμιση του Υπουργείου έκανε τίποτα. Ουσιαστικά στο taxation ήτανε. Έφερε στα 2 Airbnb ανά ιδιοκτήτη. Αυτά να έχει 2 κόρες και φτιάχτηκε. Δύσκολο. Πρέπει να κρατήσουμε αυτή τη σούπερ ικανοποίηση από τη συμπεριφορά, τη φιλοξενία, τα εστιατόρια, τα τοπικά προϊόντα. Θα τα καταφέρουμε ή θα χάσουμε σε αυτό το σημείο? Όταν υπάρχει εμπειρία στον προορισμό, τα πράγματα είναι πολύ διαφορετικά.
Να τεχνολογικές λύσεις. Μικρά φωτοβολταϊκά, τα οποία έχουν τη δυνατότητα να παράξουν εύκολα 70 κιλοβατόρες τη μέρα, να παράξουν εύκολα 5 κιλοβάτ το μήνα, ισοδύναμο με 4 δέντρα ή 2,75 τόνους και να καλύπτουν τη λειτουργία. Ξέρετε, όταν έρθει η ώρα να περιγράψει κάποιος την εμπειρία του, δεν το κάνει με 2 λέξεις. Το φαγητό ήταν όμορφο και το προσωπικό ήταν καλό, ο μπουφές ήταν και θα ξανάρθω. Εδώ πέρα αρχίζει και λέει It was an amazing start. We took some tiny roads to get to Samaria Gorge entrance and come across plenty of lovely sheep and goats on the way. We arrived at the cold entrance of Samaria Gorge and started the challenge. The beginning was difficult for me. I'm rather short and something of the big stairs was a challenge. We were amazed by the nature of the gorge and the fantastic organization of the spot. We had a lovely picnic there. The sculptural forms of the gorge were so beautiful. The clearness of the water in the creek was a delight. Έτσι περιγράφει την εμπειρία του. Αυτή είναι η διαφορά. Η αλήθεια είναι, δεν έχει σημασία που θα μείνω. Ο τουρισμός δεν είναι πλέον άμεσα συνυφασμένος με το κατάλημα. Σημασία έχει το πού θα περάσω καλά. Θέλω να πάω στην περιφερειακή ενότητα Ρεθύμνου, όχι στο νότο, και να περπατήσω ένα μικρό κυκλικό φαράγγι, αν είναι δυνατόν με τρεχούμενο νερό, και στο τέλος να υπάρχει μια ταβέρνα με κόστος όχι πάνω από 30 ευρώ το άτομο. Αυτή η προσωποποιημένη πληροφόρηση θα μας είναι χρειαζόμενη τα επόμενα χρόνια. Αυτό ακριβώς το εργαλείο θα ψάχνουμε. Και η ψηφιακή μετάβαση, μην νομίζετε ότι σημαίνει να πάρουμε φωτογραφίες και να περάσουμε ψηφιακά ό,τι θέλουμε τις εικόνες μας. Η ψηφιακή ανάλυση θα έχει σαν αποτέλεσμα εγώ, ο Κυριάκος ο Κότσουλου, που είμαι λολός με τους κάμπους, να μπορώ να βρω αυτό που θέλω εκεί που πάω και όχι να ψάχνω να βρω συμβουλές από οποιονδήποτε. Αυτό θα κάνει η ψηφιακή μετάβαση. Και όταν θα το κάνει αυτό, η Κρήτη δεν θα παίζεται. Αρκεί να μείνει η ίδια αυθεντική. Το συζητάμε και το λέμε κάθε φορά. Για πείτε μου, ποιος τόπος στην Κρήτη είναι αυτός που λέμε μωρέ, τούτος σας ο τόπος 20 χρόνια πριν ήταν το ίδιο ωραίος. Μήπως για κάθε τόπο λέμε πριν από 20 χρόνια πόσο πιο ωραίος ήταν. Δασκαλιζόμαστε με την αυθεντικότητα, Έχετε ακούσει την έκφραση μου φαίνεται πολύ τουριστικό? Γιατί τη λέμε αυτή? Δεν πρέπει να υπάρχει αυτή την έκφραση. Εμείς και ο επισκέπτης πρέπει να κάνουμε αυτό που κάνουν οι καλοί ξενοδόχοι. Να τρώμε από το ίδιο τσικάλι. Η έκφραση είναι πολύ τουριστικό, δεν έπρεπε να υπάρχει σε ένα τόπο σαν την Κρήτη. Δεν έπρεπε. Γι' αυτό αυτό είναι αυθεντικό. Δεν σας λέω τώρα τι κρατάει, τι κάνει, τι δείχνει. Αυτά είναι αυθεντικότητα. Μπορεί να μην είναι τόσο όμορφο, αλλά είναι αυθεντικό. Αυτό είναι αυθεντικό. Πόσοι από μας ξέρουν τι είναι το μητάτο, ότι είναι από αντίγραφο θολωτού τάφου και γιατί δεν έχει κονιάματα στους τέτοιους, γιατί έχει τρύπα στην κορφή για να φεύγουν. Αυτό είναι αυθεντικό. Αυτό είναι αυθεντικό. Ας μην είναι ο καθεδρικός. Αυτό είναι. Τα πρώτα βήματα του Αποστόλου Παύλου. Αυτό είναι αυθεντικό. Μόνο αν μείνει αυτό θα έχουμε τη δυνατότητα να κρατήσουμε κάτι. Όχι να το λέμε, να το κάνουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.